Η ομάδα μου ασχολήθηκε με την ψυχολογία των ανθρώπων που διαμένουν ή ταξιδεύουν για ορισμένο χρονικό διάστημα σε διαστημικούς σταθμούς και γενικώς στο διάστημα. Στο ερώτημά μας για το αν αντιμετωπίζουν όντως ψυχολογικά προβλήματα οι αστροναύτες στην καθημερινή του ζωή και αν ναι, γιατί, έχουμε απαντήσει ότι όντως αντιμετωπίζουν κάποια προβλήματα, όπως ήπια κατάθλιψη, όπως απομόνωση ή μοναξιά, ανία ή αϊπνία, ακόμα και δυσκολία προσαρμογής για περίπου μία εβδομάδα. Για το ποια είναι τα βασικά στοιχεία του χαρακτήρα ενός αστροναύτη και ποια είναι η διαδικασία επιλογής αστροναυτών, καθώς και ποια είναι τα ποσοστά επιτυχίας, έχουμε απαντήσει ότι τα βασικά στοιχεία του χαρακτήρα ενός αστροναύτη είναι το θάρρος, η αυτοπεποίθηση, η αντοχή, η επιμονή και γενικώς τα νεύρα από ατσάλι. Για τη διαδικασία επιλογής τους πρέπει να περάσουν από ψυχολογικά καθώς και από σωματικά τεστ και επίσης θα πρέπει να απαντήσουν σε κάποια τεστ δεξιοτήτων, μνήμης και συγκέντρωσης. Στο επόμενο ερώτημά μας για κάποιες εμπειρίες αστροναυτών μετά από τα διαστημικά τους ταξίδια, έχουμε απαντήσει με κάποιες συνεντεύξεις κάποιων αστροναυτών, καθώς και έχουμε τονίσει τα λόγια τους, όπως για παράδειγμα η συνέντευξη του Φέλιξ Μπάουμμπάρντερ, ο οποίος αναφέρει ότι αισθάνθηκε φόβο όχι μόνο για τη ζωή του, αλλά και για το αν θα απογοητεύσει τους γονείς του και τους ανθρώπους που τον έβλεπαν. Τονίζει ότι πρέπει να ανέβεις πολύ ψηλά για να καταλάβεις πόσο μικρός είσαι. Συνεχίζουμε με τη συνέντευξη του Ουμπέρτο Γκουιντόνι, ο οποίος αναφέρει ότι χρειάζονται από λίγες μέρες μέχρι μία εβδομάδα για να αποκτήσεις την αίσθηση ότι μπορείς να αποδώσεις. Εδώ, βλέπουμε τη φωτογραφία από το τέχνημά μας, το οποίο μπορείτε να παρακολουθήσετε και στο τέλος της παρουσίασης. Ζωντανά.